Η άγνωστη ιστορία της κόρης του Πέτρου Φυσούν και εγγονή του Κώστα Χατζηχρήστου από την Υποκριτική στο μοναστήρι. Άφησε την Υποκριτική, απαρνήθηκε τα εγκόσμια, επιλέγοντας να κλειστεί σε μοναστήρι και επέστρεψε μόνο για να πει το τελευταίο αντίο στον πατέρα της. Η κόρη του Πέτρου Φυσούν και της Τέτας Χατζηχρήστου, Άνια, ζει πλέον ως μοναχή με το όνομα Πορφυρία και ανεβαίνει το δικό της Γολγοθά μετά το θάνατο του διάσημου Έλληνα ηθοποιού. Η σκεφτή φιγουρά που ετοιμαζόταν να μπει στο μαύρο αυτοκίνητο ήταν δύσκολα αναγνωρίσιμη, ακόμη και από αυτούς που την ήξεραν παλιά, όταν ήταν μια όμορφη κοπέλα με κοντά μαλλιά, τότε που η Άνια Φυσούν ήταν ένα κορίτσι με δίψα για τη ζωή, που είχε εντρυφεί στην Υποκριτική και είχε όλο το μέλλον μπροστά της. Εκείνη την εποχή, η καρδιά του Πέτρου Φυσούν ράγισε για πρώτη φορά όταν την αποχαιρέτησε, αποδεχόμενος την επιθυμία της. Από τότε πέρασαν πολλά χρόνια, μέχρι η Άνια να εμφανιστεί ξανά ως μοναχή Πορφυρία, στο τελευταίο αντίο του πατέρα της, με το πρόσωπό της σφιγμένο από τον πόνο. Η Άνια, η οποία μεγάλωσε με τις ηθικές αξίες και αρχές που είχαν ο πατέρας και η μητέρα της, έμαθα από μικρή να μην νιώθει ξεχωριστή και μοναδική. Οι γονείς της φρόντισαν γι' αυτό, παρόλο που ο πατέρας της ήταν πολύ αναγνωρίσιμος. Την έμαθαν πρωτίστως να καταλάβει ότι όλοι οι άνθρωποι είναι ίδιοι, γνωστοί και άγνωστοι. Μεγαλώνοντας, είχε την ελευθερία να ακολουθήσει το δικό της δρόμο. Η ανάγκη της να έρθει σε επαφή με το Θεό την οδήγησε ήδη από τα εφηβικά της χρόνια να αναζητά το νόημα της ζωής και το νόημα της ύπαρξης γενικότερα. Έτσι, πριν από αρκετά χρόνια, πήρε τη μεγάλη απόφαση. Η νέα της ζωή ξεκίνησε σε κάποιο μοναστήρι της Βιωτίας και τους πρώτους μήνες οι γονείς της την επισκέπτονταν τακτικά για να δουν αν είναι καλά. Ο πατέρας της δεν έκανε ποτέ καμία δήλωση για την απόφαση της κόρης του. Τότε, οι άνθρωποι από το περιβάλλον της οικογένειας έλεγαν ότι στην αρχή ο πατέρας της ήταν πολύ θυμωμένος και συναχωρημένος για αυτή την απόφαση. Όμως, ως πατέρας, όφιλε να τη σεβαστεί. Το ίδιο έκανε και η μητέρα της Τέτα. Οι γονείς στην αρχή είχαν προσπαθήσει να την εμποδίσουν να ακολουθήσει το δρόμο του μοναχισμού, αλλά δεν τα κατάφεραν. Η νεαρή μοναχή, ωστόσο, δεν ξέχασε ποτέ τους γονείς της. Προσευχόταν καθημερινά για εκείνους από το νέο της μοναστήρι στην Εύβοια και βρισκόταν δίπλα τους, έστω για λίγο, όποτε εκείνοι την είχαν ανάγκη. Όταν την ειδοποίησαν ότι ο πατέρας δεν ήταν καλά στην υγεία του, έτρεξε αμέσως στο νοσοκομείο Σωτηρία, προκειμένου να είναι στο πλευρό του. Η μοναχή Πορφυρία ήταν ο τελευταίος άνθρωπος που είδε ο ηθοποιός προτού κλείσει τα μάτια του. Η κηδεία του πατέρα της δεν είναι η πρώτη φορά που η Άννα Φυσούν είχε επαφή με τη δημοσιότητα ως καλόγρια. Στην κηδεία της μητέρας της επίσης είχε απευθυνθεί στους δημοσιογράφους και είχε ζητήσει να υπάρξει διακριτικότητα στην κάλυψη του γεγονότος, θέλοντας με αυτόν τον τρόπο να προστατέψει τον πατέρα της. Τότε μάλιστα κατάφερε να παραμένει ψύχρεμη για να στηρίξει τον πατέρα της. Τώρα όμως ο θάνατος του Πέτρου Φυσούν τη βύθισε στη θλίψη. Όμως ο Θεός είναι μεγάλος και θα τη βοηθήσει να ορθοποδήσει.